σας, Greek Gamer GR εδώ. Αυτός είναι ο σερβερ, αυτό είναι το water parkour και αυτό το κανονικό parkour και αυτό μια εφεύρεσή μου. Και σε 3 παίρνετε πολύ καλά δώρα. Πράγματα. Εδώ είναι το warp, εδώ είναι το spawn. Ό,τι βλέπετε εδώ είναι το σπίτι μου, μαζί με το 1100. Έχουν μπει πολλές στους σερβερ, μην κοιτάτε που είναι έτσι τώρα, δεν είναι κανείς, είναι βράδυ. Για το όνομα δεν φταίω εγώ. Ο ίδιος το επέλεξε. Τι να κάνω. Προγραμματιζόμουν. Εδώ τα ντους. Εδώ είναι οι βρύσες. Η IP του server θα υπάρχει στην περιγραφή του βίντεο. Ελπίζω να μπείτε. Η εξωτερική πισίνα. Βουτιά. Εδώ πίνω καφέ. Μαζί με το στυλίκατο. Βέβαια θα μείνει μαζί μας λογικά και ο Δημήτρης 9. Γιατί βοήθησε με το σπίτι. Αποδυτήρια, τα ντους. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Σας χαιρετώ.